Σήμερα σε καινούριο βίντεο Μάριο παίζει Γεια σας παιδιά! Άμα θέλετε να είστε σαν τους τυχερούς όπως τον Μάριο, ένα πολύ μεγάλο μου φαν, και θα βγάλω φωτογραφίες με άλλους φανς μου, κάντε like, εγγραφή, και θα πω στους γονείς μου άμα μπορώ να πάμε στο αλλού φαν πάρκ. Στα παπαγαλάκια δηλαδή. Ναι, είναι εδώ μάλιστα, και να σας δω από κοντά και να μιλήσουμε, να έχουμε πλάκα, ναι. Να πάμε και στα φουσκωτά. Και τα φουσκωτά είναι τα καλύτερα, Λοιπόν, Και ήταν ένας από τους τυχερούς που κέρδισε να κάνουμε μαζί sleepover. Και μπορεί να είναι πολλές φορές στο κανάλι μου μαζί μου. μου άρεσε εγώ παιδιά. Πάμε πίσω στο βίντεο. Κανονίσαμε να κάνουμε sleepover σήμερα. Εντάξει, πάμε. Έχουμε ένα challenge. Εάν φτάσουμε τους 10 πόντους, θα κάνετε like, subscribe, και είμαστε πολύ κοντά στους 40 subscribers, και θα γράψετε στα comments loser super προήλας. Εάν χάσουμε, έχουμε μια ευκαιρία. Εάν χάσουμε, θα μου πείτε τι να κάνω, και αυτό, και η ερώτηση με τα περισσότερα likes θα την κάνουμε. Αλλά μην πείτε χάσεις ερωτήσεις. Ναι, όχι περίεργες. Δηλαδή να πηδήξει από το μπαλκόνι, τι είπαμε. Όχι. Εντάξει, πάμε στο βίντεο. Ούτε να μην βρίζουμε. Πού πάει το sleepover. Τι σημαίνει το κάτω. Θα σου πω ποιο είναι. Focus in the game, bro. Μάρια, πρόσεχε, μην πεθάνεις. Γιατί? Πεθαίνω. Α, δεν ξέρω. Γι' αυτό έχω το βράκο μου. Ο βράκος κάνει πολύ damage, Εγώ τους κάνω μπάνιο. Εγώ τους καίω. Μήπως τους πνίγω από το μπάνιο. Πνίγονται γι' αυτό, πνίγονται. Συγγνώμη που σας πνίγω. Τους σκοτώσαμε. Α, και κατέβασα hacks για να έχουμε unlimited λεφτά. Τι έγινε? What a beep. Εντάξει. Παιδιά, παγώθηκα. Τι έγινε? Ξεπάγωσα. Και εγώ, παιδιά, μας πάγωσε. Ο Χριστός κι αν είναι. Ο κλεκτός. Άρεσε το να. Ούπα, ρε, damage. Σε κάνω μπάνιο. Βρωμάς, αγόρια μου, βρωμάτε, πάνε κάντε μπάνιο. Έλα. Μπορείς να κάνεις πολύ damage. Όπα, έλα. Έλα, δεν βλέπω. Δεν βλέπω έτσι με την μάτια. Ρημούρι μου. Το χεράκι σου, το χέρι σου. Το μικρό δεν την κάνει χέρι σου. Είναι Τσίριο, φέλει. Όχι. Καραμπάνιο σου. Μην μου κάνεις εγώ δεν βρωμάω, είμαι μπλε. Βρωμάς κι εσύ. Έλα Τι εδώ. λέτε. Έλα εδώ. Όχι. Εντάξει, τώρα δεν βρωμάς. Αυτή η βρωμάνα είναι ενώ το κέφαλο Είναι ρομπότς. το σκυμπιντή toilet. Όπα ρε ντάμας. Κάνε μπάνιο. Πώς έχουμε να κάνεις μπάνιο. 8, πότε πήγαμε 8. 3. 8 ρε έλεγε. 3 έλεγε. Έχεις αμνησία. Μπάνιο που κάνε πάρα πολύ καλό για την υγεία μας, παιδιά. Πήγε εσύ, θα τον κάνω μπάνιο. Φύγε εσύ, μην μιλάς εσύ. Μ' αρέσει να το βολεύεις. Πάω να τον κάνω μπάνιο. Πάμε στην παραλία, σε όλη την Ελλάδα. Αντί το λένε 9. Τελευταίο. 4. Πριν έλεγε 8, μπρο. 3 έλεγε, απλά είναι μπλε το background και δεν φαίνεται. Όχι αυτό. Έχει το... πώς λέγεται πάνω αυτό. Τον πάντο. Όπως παιδιά δεν θα πω την περιοχή. Όχι. Και χάνεις damage. Με βρωμίζει. Επειδή είναι κατάλαβες. Βρωμά. Του κάνα damage. Έχουμε άλλη μια ευκαιρία. Αλλά σου σκότωσα. Δεν χάσαμε. Πόσες? Έχουμε... 4-1, εντάξει. Δεν χάσαμε την ευκαιρία μας.
Λοιπόν, Τώρα, εάν χάσουμε άλλη μια φορά, χάσαμε. ωραία μπρο, πέρα από Και πρέπει να κάνουμε ό,τι μας πει το πιο... Μην πείτε βλακίες όμως, μην πείτε βλακίες, παιδιά, όχι. Λοιπόν, προσοχή ρε. Έλα, τρέχα. Έλα, του κάνω damage. Please Έλα να να τους πεθάνεις. καθαρίσουμε. Θα πεθάνεις, θα πεθάνεις, θα πεθάνεις. Θα πεθάνεις. Όχι όλους. Έλα τώρα, Παραπού σταμάτα πεθα- να σε κάνω μπάνιο. Εγώ τον σκοτώσα. Εάν είχαμε το σαπούνι θα του βάλουμε... Τον σκότωσα. Τον σκότωσα. Πέντε, πέντε ένα, πέντε ένα. Μην κάνω, μην κάνω. Τον σκότωσα μπρο. 5-1. Άλλα 5. Παιδιά, ελπίζω να νικήσουμε. Ούπα του κάνω damage. Κίκι. Πού του κάνω damage. Το είδατε. Σταμάτα εσύ ρε. Ρε με σκοτώσεις. Πας καλά. Όλους πέθανε. 7. 8 είναι παιδιά, άλλα 2. Αχώνομαι. Αλλά πιστός να νικήσουμε. Πάρ' το, σε καθάρισα. Ναι ρε μπρο, του κάνω damage. Τόσο είναι να του κάνω damage, δεν μπορούσα να με σκοτώσει Είναι πολύ. πολύ low. Μη φοβάσαι ρε. Αϊ. Του κάνω damage, όχι το έχω σκόψει. Ναι ρε, άλλο ένα παιδιά. Όχι. 8. Έχει 7 έχουμε. Μα δεν φαίνεται το Background. Έλα. Ω, πώς σε καθάρισα έτσι. Έλα να σε ξανακαθαρίσω. Έλα εδώ. Ω, τι του έκανα. Του έκανα backflip. Κάνοντας μπάνιο. Ο μπρο. Τι έχουμε τώρα. Αυτό. Τους καθαρίζω. Μπρο, τσνικάμε. Let's boy. Σου έχουμε κάνει ντομάτα με κεφτέδες, φαλάφελ. Ματοκυφτέδες. Μπορεί να φάμε φαλάφελ στο σλίπο. Θα σου αγοράσω το τράχονο αυτό, το υπόσχομαι. Εντάξει, το υπόσχομαι. Ρε, Θα τον ονομάσω Γκρέγκ. παιδιά, Πάρτο ρε Γκρέγκ. πάντα να αγαπάτε τη γονίσα, φιλιά. Επειδή το γονίσα σας είναι πολλά χρήματα. Και να κάνετε Έχουμε- μερικά δωράκια. Πείτε μου στα σχόλια άμα σας έλειψαν οι δάσκαλοι που κάνατε μάθημα. Ξέρετε μου έλειψε. Εμένα μου λείψε η δάσκαλα μου, η κυρία Ψωφίνη και έφυγε να βρω. Εμένα μου λείψε η κυρία Μάχη, η κυρία δεν μου λείψε ούτε λίγο, ούτε 1%. Ούτε εμένα, μπρο. της μουσικής. Εμένα η κυρία της μουσικής, εντάξει, έχει Με πολύ. κατέβασε για κάτι που δεν έκανα. Τι έκανε. Απλά ένα παιδάκι ήρθε και πήρε σφουγγάρι, ζωγράφισε τον Μπομπ σφουγγαράκι και με έδειξε. Γιατί? Επειδή καθόμουν δίπλα από το σφουγγάρι. Μπρο, αυτό είναι πολύ κακό. Όμως δεν μπάλωσαν εμένα. Εμένα το παιδάκι που ζωγράφισε. Νίκησαμε. Ναι. Εντάξει, Ω, τελευταίο. 10, τελευταίο. Τελευταίο match. Last match. Γενικά με μπρο, ελπίζω να θα νικήσουμε. Όχι, έχουμε το πιο σπαστικό όπλο. Ρε φίλε. Χάσαμε ρε φίλε, είσαι πολύ low κιόλα. Όχι, πολύ λίγη ζωή. Όχι, Μάρι, μη Πόσο έχεις? Τους σκότωσες τον άλλο, μπράβο ρε φρέμ. Νικήσαμε ρε φιλοτέρας, παιδιά, είμαστε. Ναι, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Μην ξεχάσετε να κάνετε like Like και και εγγραφή subscribe και comment. Άντε bye, Oh. peace. Peace. Όσο Πέτρο Ήλας είναι άχρηστος.